Ξύλαγια τσαποκρίες. Η καρδιά της παραδοσιακής αποκριάς χτυπά και πάλι στις Σέρρες με την 11η Τζαμάλα, στη συμβολή των οδών Στριμώνος, Σιδηροκάστρου και Νικομηδίας. Η ιστορική Τζαμάλα των Σερών σας προσκαλεί σε ένα παραδοσιακό γλέντι με ήχους από την Ήπειρο αλλά και από όλη την Ελλάδα. Την Κυριακή 17 Μαρτίου και ώρα 7 το βράδυ στη συμβολή των οδών Στριμώνος, Σιδηροκάστρου και Νικομηδίας στην ανατολική πλευρά της πόλης. Μαζί μας τα μουσικά σχήματα Εμπειροτέχνες, Βυσόκα, Ζουρνάδες Δράμαλη και ο Γιάννης Χριστοφορίδης. Δρόμενα, χορός, τραγούδια, πειράγματα, κεράσματα, άφθονο κρασί και τσίπουρο. Σας προσκαλούμε σε ένα παραδοσιακό αποκριάτικο ξεφάντωμα την Κυριακή 17 Μαρτίου και ώρα 7 το βράδυ στη συμβολή των οδών Στριμώνος, Σιδηροκάστρου και Νικομηδίας στις Σέρρες. Σας περιμένουμε όλους!